Είναι κάποια άρπια εδώ. Κάρες. Κάποια γυναικεία μορφή, υπτάμενη. Σε είδα ότι ήσουν εδώ. Λυσάξει καρακάξεις. Εγώ δεν δαιμονοποιώ τίποτα, παιδιά. Αλλά πας πίσω. Είναι κάτι εδώ. Καλησπέρα σας. Είμαστε Mr. Bright and the Magpie. Είμαι η Magpie και όπως πάντα πίσω από την κάμερα είναι ο Mr. Bright. Όπως πάντα. Σήμερα σας έχουμε φέρει σε ένα μέρος πολύ παράξενο. Βρισκόμαστε στην Νεάπολη. Πειραιά. Ναι, του Πειραιά. Και στην παρέα μαζί μας έχουμε τον Γρηγόρη Τσουκαλά. Γεια σας. Θα τον θυμόσαστε και από άλλα δύο βίντεο που είχαμε κάνει μαζί. Και εννοείται την Ελένη μας. Καλησπέρα παιδιά και από μένα. Για πες μας, Γρηγόρη, πώς λέγεται καταρχάς εδώ αυτό το μέρος? Πρώτα απ' όλα έχει πάρα πολλά ονόματα. Το ξέρουν σαν Παυσί, λοιπόν. Το ξέρουν σαν κούφιο λόφο, λόγω ότι είναι κούφιο όλο από κάτω και το έχουν χρησιμοποιήσει σαν υδραγωγείο. Το ξέρουν ως Άγιο Φίλιππα λόγω από τον ναό που υπάρχει εδώ πέρα και το ξέρουν και σαν Δασάκι. Δηλαδή είναι ένα μέρος το οποίο έχει πολυδιάστατη προσωπικότητα ακόμα και το όνομά του. Τι το ιδιαίτερο έχει εδώ πέρα? Υπάρχουν διάφορες αναφορές για οπτασίες και φαινόμενα. Κοντά στο κλεισάκι έχει αναφερθεί η ιστορία που εμφανιζόταν σε μια παιδική χαρά πιο κάτω, μια αγριά η οποία έπαιρνε τα παιδάκια. Αυτό είναι ο μύθος, ο αστικός θρύλος της περιοχής. Ενώ ταυτόχρονα υποτίθεται ότι υπάρχει πάλι μια μαυροφορούσα καλόγρια, η οποία κάνει θαύματα στους. Δηλαδή έχουμε το δίπολο, το καλό θηλυκό, ας το πούμε, και το κακό θηλυκό. Έχουμε και τις δύο υποστάσεις. Η κακιά σημείο, δηλαδή, ναι, που παίρνει τα παιδάκια και η καλή που κάνει τα θαύματα. Που κάνει θαύματα, τα καλά, ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Δυσυπόστατη, ας πούμε, δηλαδή, η κατάσταση. Για ποιο λόγο υπάρχει ναός εδώ, εκκλησάκι? Ο ναός αυτός φτιάχθηκε προς τιμή του βασιλιά της Αγγλίας, του Φίλιππου, γι' αυτό και λέγεται και Άγιος Φίλιππος. Τα δύο κυπαρίσια τα έχουν φυτέψει η βασιλική οικογένεια, η οποία έκανε ειδικό ταξίδι να έρθει εδώ πέρα και να επισκεφτεί το μέρος για να φτιάξουν εδώ τον Άγιο Φίλιππο που γίνεται προς τιμή τους. Και αυτό πρέπει να πούμε ότι στο χώρο που είναι το κλεισάκι τώρα υπήρχε λατρεία των νυμφών στην αρχαιότητα. Άρα είχε κάποιο νυμφαίο, ας πούμε. Κάποιο νυμφαίο πρέπει να υπήρχε εδώ πέρα και ταυτόχρονα στις ανασκαφές βρήκαν και αρχαιολογικά ευρήματα. Τα οποία είναι άγνωστο που έχουν πάει, δεν ξέρουμε που έχουν πάει, έχουν εξαφανιστεί. Κανένας δεν ξέρει που πήγαν τα ευρήματα. Κάποια αγάλματα, κάποιος αμφορείς τελετουργικούς, έχουν εξαφανιστεί όλοι. Μάλιστα. Και εννοείται ότι η εκκλησία είναι κλειστή, δεν μπορεί κανείς να μπει. Ναι, είναι μόνο κάθε Κυριακή από ό,τι ξέρουμε, ναι, λειτουργεί εδώ πέρα. Ή το Πάσχα για τις μεγάλες γιορτές. Ίσως να υπάρχουν και τίποτε εντυχισμένα μέσα. Όχι, εντυχισμένα αρχαία δεν έχει μέσα. Το μόνο που έχει μείνει από την παλιά ιστορία, ας πούμε, του ναού αυτή τη στιγμή είναι τα δύο κυπαρίσια που έχει στην είσοδό του, που είναι τα κυπαρίσια που φύτεψε η βασιλική οικογένεια. Τα οποία δηλαδή, έχουν και βαρύ ίσκιο. Ναι, δηλαδή. Σκεφτείτε ότι κάναν δηλαδή ένα ολόκληρο ταξίδι, ήρθαν αποκλειστικά σε αυτό το χώρο για να φυτέψουν δύο συγκεκριμένα κυπαρίσια. Τα κυπαρίσια ξέρουμε ότι δεν είναι τυχαία δέντρα. Δείχνουν τις ψυχές που φεύγουν προς τα πάνω από τα νεκροταφεία. Εννοείται. Έχουν καθαρά τα λειτουργικούς σκοπούς όπως και πολλά άλλα δέντρα, αλλά τα κυπαρίσια ειδικά έχουν να κάνουν με πολύ παράξενες καταστάσεις. Το παράξενο είναι ότι δεν ήρθαν σε κάποιο μεγάλο ναό η βασιλική οικογένεια, ήρθαν δηλαδή κάπου που χτιζόταν κάτι, αποκλειστικά να φυτέψουν τα δύο κυπαρίσια στο συγκεκριμένο ναό. Τι άλλο υπάρχει εδώ μέσα εκτός από την παιδική χαρά και τον ναό? Παλιότερα υπήρχε ένα τραμ το οποίο λέγονταν ότι ήταν στοιχειωμένο. Είχε φτιαχτεί για να ένα γίνει τραμ. Μια γραμμή εδώ μέσα. Δεν φτιάχτηκε ποτέ το τραμ. Υποτίθεται ότι ήταν στοιχειωμένο ότι ακούγανε τη φωνή του οδηγού, ο οποίος είχε χάσει το παιδί του να καταργείται το τραμ για τη δουλειά. Έφυγε το τραμ, έγινε παλιοσύνδερα κάποια στιγμή στη θέση του. Μπήκε μια παιδική χαρά, όπως έχουν μπει και άλλες φορές, όπου υπάρχει στοιχειωμένο και αντικαταστείται πάντα ή με παιδική χαρά ή με σχολείο. Ή κοντά σε στοιχειωμένο υπάρχει παιδική χαρά και έτσι, σχολείο. Έτσι. Υπάρχει μήπως και κάποιο συντριβάν ή κάποια πηγή νερού όλο, εδώ? Όλος ο λόφος είναι κούφιος μέσα, το έχουν χρησιμοποιήσει σαν υδραγωγείο. Θα πάμε και πιο μετά να δούμε και τι στο ΕΣ που υπάρχουν, τις έχουν χρησιμοποιήσει σαν υδραγωγείο σήμερα. Και υπάρχει και ένα κτίσμα υδραγωγείου πιο κάτω, το οποίο εκεί παρουσιάζονται φαινόμενα. Δηλαδή, εμείς είχαμε δει κάποια στιγμή με τους συνεργάτες μου κάτι σαν να το περιγράψουμε σαν ήταν ένα σαλάκι στον ουρανό. Να πετάει κάποιο νύχτες. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, αν είχες κάποια εμπειρία εδώ. Ναι, έχουν δει αρκετοί οπτασίες και καταστάσεις περίεργες μέσα στον χώρο εδώ πέρα. Γενικά και εμένα μου έκανε πολύ εντύπωση αρνητική με το που μπήκα. Και εντάξει, τώρα όποιος θέλει το πιστεύει, μου φάνηκε ότι είδα κάτι έτσι, ένα μαύρο πράγμα αναύπτατο και μόλις είπα ότι σε είδα, ανάβανε συνέχεια. Είναι ένα τα λαμπάκια του EMF, βέβαια δεν προλάβαμε να το καταγράψουμε. Που ταυτίζει τα πάντα, ταυτίζει τις υπόγειες του ΕΣ, που τώρα σήμερα είναι υδραγωγείο, ταυτίζει το χριστιανισμό με το ναό, ταυτίζει την αρχαιότητα με την νυμφαίο και μετά ταυτίζει με τους αστικούς θρύλους. Έχει φαντάσματα, έχει, νομίζω ότι είναι ένας τόπος δύναμης της Νεάπολης. Σίγουρα δεν θα λείπουν και οι τελετές. Έχετε βρει υπολείμματα? Τελετές και υπολείμματα κάνουν προς το κάτω, σε χώρους που είναι πιο άνετοι, ας το πούμε, έχουν πιο ησυχία.
Καλά. Αυτό που μου έχει κάνει εμένα εντύπωση είναι ότι παλιότερα στην αρχή, εκεί που είναι οι μπασκέτες, υπήρχαν κάποια πολύ παράξενα παιχνίδια στην παιδική χαρά. Δηλαδή, υπήρχε ένας δεινόσαυρος, ναι, ο οποίος ήταν τσουλήθρα, το οποίο έμπαινε από το στόμα το παιδί του δεινόσαυρου και κατέληγε στο στομάχι του. Υπήρχε ένα άλλο παιχνίδι το οποίο λεγόταν Αράχνη, το οποίο ανέβαινε το παιδί πάνω στον ιστό. Αυτά βέβαια έχουν φύγει τώρα, τα έχει αλλάξει ο δήμαρχος. Αλλά όλο το μέρος, δηλαδή όπου κοιτάξεις, έχει κάτι που θα πω, σε παρέμβε σε μυστήριο και θα σε κάνει να σκέφτεσαι κάπως ύποπτα. Ότι κάτι ναι, παίζει εδώ πέρα αλόκοτο. Εγώ από την ώρα που ήρθαμε εδώ στο συγκεκριμένο κομμάτι του χώρου, κάτι με τραβάει και κάτι είδα. Είναι εδώ αριστερά μας, στο κτίσμα αυτό. Ναι, το κτίσμα αυτό κάτι είναι, γίνεται, εκεί είναι στάντα. Ο χώρος που μένει ο πάτερ, είναι ο πάτερ που είναι στο μέρος εδώ πέρα και λειτουργεί το χώρο. Έχει και βρύση από κάτω, γιατί από κάτω μας είναι πάλι κούφιο. Μάλιστα. Το έχουν χρησιμοποιήσει σαν δεξαμενή νερού. Δηλαδή, χρησιμοποίησαν ένα κούφιο μέρος, το κάνανε δεξαμενή νερού. Και το... Άρα έχουμε ναι, πάλι το κλασικό, ναι, ναι, ναι. Έχουμε συνδυασμό υποχθόνιο, νερό, παιδική χαρά, εκκλησία, φαντάσματα, εκκλησία, αρχαιότητα, τα έχουμε όλα. Και εξού και η διαφορά θερμοκρασίας μπορώ να πω. Όντως. Όπως ας πούμε δεν έχει καμία σχέση με τη θερμοκρασία που... Πριν εισέλθουμε εδώ στο χώρο. Αντιληφθήκαμε πιο πριν. Εδώ έχει φοβερή υγρασία και κρύο. Θα μου πείτε εντάξει έχει νερό. Αλλά το κρύο είναι διαπεραστικό. Είναι λες και κρυώνεις από μέσα προς τα έξω. Ένα περίεργο έτσι συνέστημα. Γενικά είναι ιδιαίτερο το μέρος μπορώ να πω και να πιστεύουμε ότι θα βρούμε αρκετά. Ωραία, ας ξεκινήσουμε λοιπόν την έρευνα. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι παρατηρήσαμε. Είμαστε στην είσοδο της εκκλησίας. Ακριβώς μπροστά μας είναι δεξιά και αριστερά τα δύο δέντρα, τα δύο κυπαρίσια. Και όπως βλέπετε εδώ στην πόρτα, πάλι δεξιά και αριστερά, έχει δύο κυροπήγια. Εδώ είναι βάσεις που βάζουν λαμπάδες. Τι πάει να πει αυτό? Αυτό είναι το μοτίβο που είδαμε και στην Ελευσίνα, που σας έλεγε και ο Διομήδης για την Δάιρα, Παύλα Περσεφόνη, Παύλα Εκάτη κτλ. Έχουμε το μοτίβο δηλαδή μπροστά από την πόρτα, έχουμε τις δύο δάδες, που αυτό σημαίνει ότι εδώ είναι η πύλη, είναι και τα δέντρα. Που μπορεί να λειτουργήσουν σαν δύο στήλες ανάμεσα στο ιερό. Προς τον κάτω κόσμο, προς τον Άδη. Και απέναντι μας έχουμε ένα είδος που φαντάζει σαν μήτρα. Κοιτάξτε, ακριβώς απέναντι. Και εκεί τον ήλιο, έτσι, έχουν φτιάξει. Ναι, τον ήλιο. Τον ήλιο. Ένα πολύχρωμο ήλιο και από κάτω το ηλιακό σταυρό. Έτσι. Να πω κάτι. Εμένα μου βγάζει πολύ ανακατεμένη ενέργεια. Εννοεί. Δεν μου βγάζει κάτι συγκεκριμένο. Πρώτα απ' όλα το ναό. Μου βγάζει ότι να είναι, δεν ξέρω. Αν ψάξουμε τις πολυδομικές του ναού, θα δούμε ότι είναι όντως ανακατεμένος ο ναός. Είναι χαοτικός. Ναι, κάπως. Δεν έχει κάποια ούτε αρχιτεκτονική. Σας θυμίζει την Αγία Φωτεινή. Δεν έχει, Φωτεινή. Δεν έχει κάποια δομή, ας πούμε. Σαν την Αγία Φωτεινή που είχαμε δει στη Μαντίνια. Για να μην σου πω χειρότερα. Κοιτάξτε, για να έκανα ένα ταξίδι εξπρες η βασιλική οικογένεια της Αγγλίας να έρθει εδώ να φυτέψει τα δέντρα. Κάτι άλλο σημαίνει. Δεν νομίζω ότι είναι χαοτική. Είναι συγκεκριμένη. Και δεν είναι τυχαίο. Είναι συγκεκριμένο. Απλά στα δικά μας μάτια που δεν γνωρίζουμε φαίνεται χαοτικό και ανάκατο. Ακριβώς. Εγώ το εξετάζω πάντα από θέμα ενεργειών και μεταφυσικών. Εκτός άμα εδώ είναι η πύλη όπως το είπα προς τον Άδη και υπάρχει τάφος κάτω. Γι' αυτό έχουν βάλει τις βάσεις για, για τις δάδες. Όπως και να έχει είναι πολύ παράξενο. Ωραία. Ας πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα μέρη. Κοιτάξτε να δείτε πού είναι χτισμένη επάνω η εκκλησία. Εδώ. Είναι χτισμένη επάνω σε δεξαμενή. Κοιτάξτε, το στοιχείο του νερού. Οπότε όλο αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δημιουργεί φοβερό πεδίο ενεργειακό. Δηλαδή ουσιαστικά κάνουν ό,τι να κάνουν τη λειτουργία, κανονικά, εντάξει. Το νερό από τη λειτουργία που γίνεται φορτίζεται, γιατί όπως ο αγιασμός, εντάξει. Και μετά υπάρχει βρυσούλα που για το δόκο μάξι ξεπίνει ένα ωραίο φορτισμένο νεράκι. Και το θέμα είναι ότι δεν ξέρουμε πώς είναι φορτισμένο αυτό το νεράκι. Φυσικά ο κόσμος θα νομίζει ότι πρόκειται περί αγιασμένου ύδατος. Προφανώς. Ποιος ξέρει. Τώρα. Τα ιερά συνήθως έχουν πίσω ένα παράθυρο. Είναι το φως που έρχεται του Θεού, υποτίθεται. Εδώ βλέπουμε ότι έχει δύο παράθυρα. Διψιπόστατο δηλαδή. Εδώ υπάρχει ίχνη από κάψιμο το οποίο σχηματίζει σαν. Σαν το κεφάλι του εξωποδόλου. Καλά ρε παιδιά, εντάξει, μπορούμε να τα δαιμονοποιήσουμε όλα.
Παιδιά, να την μπόχα πάλι. Πω! Έχετε μια μπόχα. Μια περίεργη μπόχα. Εγώ πριν που ήρθα από πίσω, νομίζω ότι θα έβρισκα κάποιο ψόφιο ζώο, γατί, σκυλί, κάτι τέτοιο. Μου ήρθε μια πολύ άσχημη μυρωδιά. Ιδιαίτερο. Τέλος πάντων, νομίζω ότι έχει έρθει η ώρα να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις με το Spirit Box. Τι είναι εδώ που έχουμε έρθει? Vortex. Τι? Vortex. Τι μας είπατε τη λέξη Vortex? Ένα σημάδι. Σημάδι. Τι σημάδι? Τι σηματοδοτεί το Vortex? Εικόνα. Ποια είναι η εικόνα, έχει σχέση με τις... Δεν υπάρχει κάποια αγία εικόνα εδώ μέσα. Η παλιά εικόνα. Οκ, ενδιαφέρον αυτό. Τι εικόνα εννοείται? Η Αγία. Η Αγία. Ποια Αγία? Ποια Αγία? Να πάρει ο Άγιος Φίλιππος εδώ, όχι καμία Αγία. Μήπως εννοεί καμία κάτι. Μπορείτε να μας πείτε για ποια Αγία μιλάτε? Σαλαμάτ. Τι είναι αυτό? Σαλαμάτ. Ναι, τι πάει να πει αυτό Σαλαμάτ? Είναι εβραϊκή λέξη. Πείτε μας λίγο ένα όνομα συγκεκριμένο. Ποια λατρεύουν εδώ, ποια γυναικεία θεότητα λατρεύετε? Βασίλισσα. Λατρευτικός χώρος της Βασίλισσας της Αγγλίας ήταν εδώ, λατρευόντουσαν επέδο καταστάσεις. Μπορείτε να μας πείτε πιο συγκεκριμένα, γιατί δεν καταλαβαίνουμε. Είπε κάτι. Ναι. Κάτι. Μπορείτε να μας πείτε πώς την λένε? Θεά. Παιδιά, ζαλίστηκα τώρα, απότομα. Μπορείς να κάτσεις πίσω. Μπορείτε να μας πείτε το όνομα αυτής της θεάς? Σε βλέπει. Ποια βασίλισσα? Πες μας το όνομά της. Λερναία Ύδρα. Εντάξει, έλα. Καληνύχτα. Μην τα παρατάς. Το όνομά της εδώ στη γη. Βασίλισσα είπε πάλι. Βασίλισσα είπε. Είναι κάτι ενεργοποιημένο από κάποια βασίλισσα? Ναΐτες. Ναΐτης είπε βασικά. Τι θέλει από Ναΐτη η βασίλισσα? Τι έγινε? Κάτι ήταν αυτό. Δεν ξέρω. Μη κάτι φοβάσαι. Μου στείναξε. Τώρα ανοίγει, τώρα ανοίγουν, έλα. Άνοιξε. Είναι η πύλη που άνοιξε η βασίλισσα. Τι θέλει από τους Ναΐτες η βασίλισσα? Τρεις. Ποιους τρεις? Τρεις μίστες. Τρεις. Ποιοι είναι οι τρεις μίστες? Ποιοι είναι? Η βασίλισσα έχει έρθει εδώ πέρα για να ενεργοποιήσει κάποια πύλη. Το ξέρω, δεν ξέρουμε όμως τι και πώς. Ο ερχομός της βασίλισσας, η έλευση αν το θέλετε, είναι γι' αυτό ακριβώς τον λόγο. Παιδιά, κάτι ήρθε να ενεργοποιήσει. Έχω φρίξει λίγο. Πες μας το όνομα. Τι ρόλο παίζει ο ναός εδώ πέρα? Ήλιος. Τι θέλει από τον ήλιο η βασίλισσα? Αναγέννηση. Στη χάση. Άμα είπε στη χάση, γινόντουσαν τελετές για ναι, να αφαιρεσούν όταν... κάτι. Τι ζητάει η βασίλισσα από τους Ναΐτες? Vortex. Το Vortex το φτιάξε η βασίλισσα? Ναι. Θέλει τους Ναΐτες μέσα στο Vortex? Ναι, ναι. Τους φοβάται τους Ναΐτες? Σαν τρελή, έτσι. Καλησπέρα, ο λογικός της παρέας εδώ. Θα κοιτάξω να κάνω την μπάνκο όσο γίνεται όλο αυτό το Spirit Box Session. Αυτό που μπορώ να πω με τα βεβαιότητος είναι ότι το μέρος έχει μια πολύ περίεργη ενέργεια και όντως με έχει ανακατέψει πάρα πολύ, αλλά μέχρι εκεί. Τώρα, ό,τι υπόθηκε στο Spirit Box, δεν ξέρω αν μπορώ να το πιστέψω ή όχι. Πολλοί από εσάς πιστεύω θεωρείτε το ίδιο πράγμα με μένα. Από εκεί και πέρα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το μέρος γενικότερα και βλέπουμε patterns τα οποία βλέπουμε και αλλού. Βλέπουμε συντριβάνια, βλέπουμε νερά, βλέπουμε ναούς αρχαίους. Το περίεργο είναι που ήρθε η βασίλισσα εδώ και φύτεψε δύο κυπαρίσια εκατέρωθεν της εκκλησίας. Πάρα πολύ περίεργο, δεν νομίζετε? Για ποιο λόγο να έρθει και γιατί να έχει εδώ αρχαίο νυμφαίο πρωτίστως? Και αν δεν ήταν απλό νυμφαίο και ήταν κάποιο θολωτό τάφο, έχουμε δει το pattern παντού εμείς, τι νομίζετε? Όλα είναι πιθανά, παιδιά. Από τη στιγμή που αρχίζουμε να αμφισβητούμε, τα πάντα θέτονται υπό αμφισβήτηση. Με το που πατήσαμε το πόδι μας εδώ, το συγκεκριμένο κομμάτι εδώ του οικίματος, εκτός ότι μου βγάζει μαύρο πράμα, έχει και μια περίεργη δόνηση με την έννοια ότι κάποιος μέσα κάτι διαβάζει, ακατανόμαστο. Και όλο αυτό το ακατανόμαστο ενεργοποιεί και το γύρω-γύρω. Τώρα το διαβάζει ή το έχει διαβάσει?
Το έχει διαβάσει και το έχει ενεργοποιήσει να λειτουργεί. Μπορεί και να επαναλαμβάνεται όμως αυτό το διάβασμα. Πάντως δεν έχει σχέση με την εκκλησία, για να ξέρεις. Για μένα δεν είναι καν εκκλησιαστικός χώρος. Κάποιος κάνει κάτι για να ενεργοποιεί το χώρο εδώ για σκοπούς τρίτων. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Κοιτάξτε εδώ σύμβολο που έχουν σκαλίσει. Το είδα εντελώς τυχαία όπως περνάγαμε τώρα στο δρόμο για να πάμε έτσι προς τα πάνω. Αυτό εμένα μου θυμίζει πάρα πολύ το σύμβολο του χάος. Σκαλισμένο στο μάρμαρο, έτσι. Ναι, τι δουλειά έχει τώρα εδώ στο πουθενά, στο άκυρο. Κοιτάξτε εδώ τι έχουν γράψει με χρυσό σπρέι. Σαν, βλέπουμε εδώ το σύμβολο του ηλίου και κάποιους αριθμούς. 6, 13, 2, 3, 6, 8, 3, 3, 3. Εσείς τι πιστεύετε, ότι είναι τυχαίο αυτό το γραφίτι? Όπως σας έχω ξαναπεί, βρίσκουμε σε όλη την πόλη διάφορα έτσι τέτοια περίεργα σύμβολα, τα οποία μοιάζουν να μην βγάζουν νόημα ή άσχετα, αλλά όλα κατά κάποιο τρόπο ενώνονται. Τι είδαμε πιο πριν στην εκκλησία, εκείνη την τζαμαρία που μοιάζει με ήλιο, και από πίσω μου, όπως βλέπετε, υπάρχει το σύμβολο του ηλίου με χρυσό. Σε όλη την Αθήνα και κυρίως σε μέρη που παίζουν συγκεκριμένες καταστάσεις, θα βρείτε αυτές τις τρεις τελείες. Ανάλογα το πώς είναι οι τελείες, αν είναι όπως είναι εδώ προς τα κάτω, σημαίνει ότι η ενέργεια πάει προς τα κάτω. Είναι σαν να συμβολίζει ένα μαύρο τρίγωνο προς τα κάτω. Αν το τρίγωνο είναι προς τα πάνω, δηλαδή αν η τελεία αυτή είναι πάνω και είναι κάτω οι δύο, σημαίνει ότι η ενέργεια πάει προς τα πάνω. Αυτό, αν ψάξετε σε γρημόρια και σε μαγικό αποκρυφιστικά βιβλία, θα το βρείτε σαν σύμβολο που είναι σύμβολο υπογραφής. Δηλαδή εδώ σημαίνει ότι αυτός που έχει γράψει αυτό το πράγμα εδώ πέρα, εντάξει, μας έχει δώσει και την υπογραφή του τη μαγική. Δηλαδή, οκ, okay, ιωνικός ομάδα, η τάδε ομάδα και όλα αυτά που λέει εδώ, ή μπορεί να είναι οποιαδήποτε ομάδα, μην κολλήσετε στην ομάδα στον ιωνικό, εντάξει. Απλά έχει προσθέσει και αυτό εδώ το πράγμα. Ψάξτε το να δείτε σε βιβλία όπως ο Κόκκινος Δράκος Βουντού, όπως Σολομονικές, όπως Γρημόρια, και θα το βρείτε αυτό το σύμβολο της συμβολής. Είναι γεμάτο σε όλη την Αθήνα. Και ανάλογα και το χρώμα, γιατί και τα χρώματα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο, είναι και η κατάσταση η οποία ανήκει αυτός που το έχει συμβολήσει και το έχει φτιάξει. Ελάτε να δείτε και κάτι άλλο που υπάρχει ακριβώς από πίσω. Και εδώ είναι το σύμβολο του χάους, έτσι, το οποίο το έχουν σβήσει. Το σύμβολο που είδαμε ακριβώς λίγο πιο πριν. Πάλι, το σύμβολο του ηλίου, σαν ηλιό. Και κοιτάξτε, πάλι το 333. Οι ίδιοι αριθμοί που ήταν γραμμένοι και πιο κάτω. Πάλι με χρυσό σπρέι. Είναι τυχαίο? Για πείτε μου, τι πιστεύετε? Και αυτό εδώ πέρα, άμα το δούμε κάπως, αυτά τα δύο είναι σαν σπήρα, αυτό και αυτό. Εδώ ένα μάτι ή ένα στόμα, και εδώ ένα τοξάκι που σου λέει πήγαινε προς το πέρα. Έχει σπήρες ακριβώς από κάτω σου, Ελένη. Κοίτα. Αυτό. Αυτό είναι το σημάδι του απείρου, το ατέρμονο αυτό. Υπάρχει κάτι που δεν ξέρουν οι περισσότεροι. Δεν είναι όλοι οι γραφιτάδες, ας πούμε, βαλτοί στο να βάζουν σύμβολα και γενικά να σημαδεύουν τις πόλεις. Κάποιοι το κάνουν και ασυναίσθητα, γιατί όλο αυτό λειτουργεί υποσυνείδητα. Οπότε και το παιδάκι και ο κάθε άσχετος που παίρνει απλά ένα σπρέι και γράφει, για κάποιο λόγο μπορεί να κάνει σύμβολα τα οποία να σχετίζονται, χωρίς καν να το ξέρει ο ίδιος. Ένα από τα πράγματα που πρέπει να πούμε για τα γράφιτις, το έχω γράψει κάποια στιγμή σε άρθρο στο περιοδικό Εξωγήινο, είναι ότι αν κάτσουμε και σκεφτούμε ότι μια μόδα τη δημιουργούν ώστε να σπείρει κάποιος νους ή κάποιος εγκέφαλος στην πόλη, στο χώρο, ιδέες, τα γράφιτες είναι εικόνες. Οι εικόνες λειτουργούν όπως οι εικόνες σε ένα ναό, σε ένα χώρο, λειτουργούν στο υποσυνείδητό μας. Επίσης, μπορεί όντως κάποια γράφτη να είναι από αρθρώα παιδιά, αλλά ανάμεσα σε αυτά όλα τα γράφτη των αρθρώων παιδιών να χρησιμοποιήσουν κάποιοι και να βάλουν τα δικά τους γράφτη, τα κωδικά, τις κωδικές ονομασίες, να περνάνε από ένα μέρος και να καταλαβαίνει ο όμοιος τους πώς κάναν Πυθαγόροι στην αρχαιότητα που κάναν το σύμβολο του Πυθαγορισμού και όταν πέρανε ένα Πυθαγόριο, έβλεπε ότι εδώ είναι κάποιο Πυθαγόριο. Ακριβώς τον ίδιο τρόπο μπορεί να χρησιμοποιήσουν ακόμα και στα γράφτη. Υπάρχουν οι τρεις κουκίδες και εδώ από κάτω. Αν κάτσουμε και σκεφτούμε ότι εκεί έχουμε τις μαύρες κουκίδες, εδώ τις άσπρες. Εκεί είναι ανάποδα, εδώ είναι απάνω. Είναι λες και ο ένας ήρθε και να συμπληρώσει τον άλλο. Δηλαδή ο ένας να χτυπήσει μέσα από τον γκράφιτι τον άλλον. Σαν να κάνουν πόλεμο γκράφιτι μεταξύ τους οι τύποι. Είναι πολύ περίεργο πάντως. Μου κάνει πολύ εντύπωση. Ειδικά αυτό με τον ήλιο που το είδαμε πιο κάτω και το ξαναβρίσκουμε εδώ. Διόλου τυχαίο είναι. Κάθομαι στο κέντρο του ηλίου. Πάλι. Εδώ κάθομαι στο κέντρο του ηλίου. Εδώ δεύτερο. Είναι το κέντρο, στο ναι. Δεύτερο ήλιο. Το εξάκτηνο αστέρι γύρω του, εντάξει. Και η πλατεία.
Και πίσω ακριβώς, κοίτα τι έχει, αμφιθεατρικό τέτοιο με τις δύο στήλες. Σαν ναός. Οι δύο λάμπες σαν να είναι ο χώρος του ναού, οι δύο στήλες, εντάξει, το αμφιθεατρικό. Στο κέντρο εδώ βλέπουμε κάτω υπάρχει ο ήλιος, ο άσπρος ήλιος. Έξω από τον ήλιο υπάρχει ένα εξάκτηνο αστέρι. Το πηγάδι που έχει πάνω το σύμβολο. Πάλι με το χρυσό σπρέι. Με το χρυσό σπρέι και δίπλα. Από κάτω μας ακριβώς είναι όλο κούφιο. Είναι δεξαμενή νερού και πάλι. Πάλι χρησιμοποιεί το νερό. Το νερό, είπαμε, είναι μαγικό και τελετουργικό μέσο. Δεν είναι μόνο τα αίματα και όλα αυτά που φαντάζονται και βλέπουμε στις ταινίες. Το νερό είναι από τα βασικά στοιχεία της τελετουργίας. Θυμηθείτε αγιασμό, θυμηθείτε βάφτιση. Όλα έχουν να κάνουν σχέση με το νερό. Το νερό έχει μνήμη. Αυτό μάλλον να υποθέσουμε ότι δεν είναι ημερομηνία γεννήσεως κάποιου. Όχι βέβαια. Έτσι. Είναι κωδικός. Και κοιτάξτε εδώ. Αυτό εδώ το αυτό σπιτάκι. Είναι οδηγεί προς τα κάτω. Ναι. Είναι στο Άγιο, πρέπει να οδηγεί προς τα κάτω. Οδηγεί στη δεξαμενή βέβαια. Πω, θα βγαίνει το βράδυ εδώ πέρα. Ωραία μάνα μου. Έχει πολύ ωραία θέα πάντως, παιδιά, από εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Ένα περίεργο που συνέβη μόλις τώρα. Μιλούσαμε μεταξύ μας πάνω από το αμφιθεατρικό εδώ μέρος και έρχεται ένας τύπος ο οποίος μας κοίταξε και έκανε πως μίλαγε σε κάποιον, στον εαυτό του. Δεν υπήρχε κανένας γύρω. Πιθανόν να είχε κάποιο θέμα ο άνθρωπος. Αλλά μίλαγε και έλεγε διάφορα και μας κοίταζε. Παράξενο μας φάνηκε πολύ. Λέτε να είναι κάτι. Μπορεί να μην είναι τίποτα. Ιδέα μας. Αλλά πολλά περίεργα συμβαίνουν σήμερα. Το θέμα με τα σύμβολα πλέον έχει ξεφύγει. Ακόμα και τα μισά να είναι πραγματικότητα από ό,τι λένε τα παιδιά. Πάλι ο κόσμος μας είναι τελείως διαφορετικός από ό,τι το φανταζόμαστε. Τα συμπεράσματα, όπως πάντα, δικά σας. Θέλω να ρωτήσω τώρα μέσω του Spirit Box κάποια πράγματα, τα οποία μου έχουν κάνει πολύ εντύπωση εδώ. Μπορείτε να μας πείτε τι δουλειά έχει το σύμβολο του ηλίου παντού? Δίνει. Vortex. Vortex, πάλι. Ωραία, τι δουλειά έχει εδώ πέρα η Δίνη, τι δουλειά έχει το Vortex, τι σημαίνει? Εγώ τι αντιλαμβάνομαι, ότι η Δίνη αυτή μπορεί να οδηγεί στα έγκατα. Μήπως αυτό έχει σχέση με τις στοές και τις σύραγγες που υπάρχουν εδώ? Τι σχέση έχει με αυτό? Η προστασία, δεν κατάλαβα. Από τι? Από τι να προστατευτεί? Τι υπάρχει εδώ? Πύλες. Το είπε πύλες. Ωραία. Οπότε vortex και πύλες σημαίνει ότι Δίνη και πόρτα. Η Δίνη θα σε πάει στην πύλη. Ποιος χρησιμοποιεί τις πύλες αυτές? Πείτε μας το όνομά του. Πύλες. Οι πύλες είναι ακόμα ανοιχτές. Ζή. Ποιος φοβάσαι? Ναΐτες. Ποιοι έχουν κάνει στόχο τους ναΐτες? Ο Σεφ. Ποιος? Σεφ. Ο Σεφ. Το όνομα Σεφ έχει ξαναϋποθεί. Είναι το χάος και σε μένα στα δικά μου σπίτι. Για όποιον δεν έχει δει το επεισόδιο Απόκριφα περάσματα, σας βάζω εδώ το link να πάτε να το δείτε. Σε αυτό το επεισόδιο έχει υποθεί και εγώ δεν ξέρω πόσες φορές το όνομα Σεφ. Οπότε δεν είναι τυχαίο. Κάτι σημαίνει το Σεφ. Ίσως έχει να κάνει με κάποια τελετή, ίσως έχει να κάνει με κάποιον χαοτικό θεό. Ο Σεφ είναι ο θεός της Αιγύπτου που θα κατέστρεφε τον Όσυρη και την Ίσιδα. Η καταστροφή, το χάος, είναι ο Σεφ. Μάλιστα. Ό,τι θέλετε πιστέψτε, παιδιά. Κοιτάξτε, πάλι βλέπουμε εδώ το σύμβολο με τις τρεις κουκίδες. Μαύρες αυτή τη φορά, όχι άσπρες, και με την υπογραφή αυτού που το έκανε. Από την άλλη, βέβαια, μπορούμε να πούμε ότι είναι τρεις κουκίδες και δεν υπονοεί τίποτα. Πού που νιώθω άσχημα εδώ, Δεν καλή ενέργεια εδώ καθόλου. Πώς και εγώ το νιώσα, φίλε. Κάτι που δεν παρατηρήσαμε με την πρώτη ματιά. Κοιτάξτε το πέτρωμα εδώ. Κοιτάξτε το. Αυτή εδώ πέρα είναι μια απλή οπή. Τώρα δεν ξέρουμε αν υπάρχει και κάποιο σπηλοβάραθρο το οποίο να οδηγεί. Έχει κάποιο σπηλοβάραθρο, είναι ακριβώς δίπλα. Αλλά εμένα μου κάνει εντύπωση πάρα πολύ το πέτρωμα.
Δεν σας θυμίζει τα πετρώματα στο Λαύριο? Του Λαυρίου, μπράβο. Και είναι πολύ παράξενο, γιατί το πέτρωμα αυτό με τις σκορίες που συναντάμε στο Λαύριο υποτίθεται ότι βρίσκεται μόνο στην περιοχή του Λαυρίου. Δεν βρίσκεται πουθενά αλλού. Και βλέπουμε εδώ ένα τμήμα μόνο που έχει αυτό το πέτρωμα. Είμαστε είναι στον Πειραιά. Είναι ο χώρος ο οποίος γίνονται ορισμένα συγκεκριμένα πράγματα εδώ πέρα. Ναι. Παράξενα, το πούμε. Και έχει και πολύ περίεργη ενέργεια. Έχει μια ενέργεια που εμένα προσωπικά με ζαλίζει. Μου δημιουργεί βόρτεξ. Αμάν αυτό το βόρτεξ, παιδιά. Όπως το πάμε. Μα δεν κάνει εντύπωση, κοίτα εδώ. Δεν ξέρω, ας μας πει και κάποιος αν είναι γεωλόγος. Όπως αν παρατηρήσει εδώ κάτω. Το πέτρωμα αυτό. Έχουν βάλει και φωτιές, έτσι λες. Ναι, έχουν κάψει. Έχουν κάψει πράγματα, έχουν κάψει καταστάσεις. Το ίδιο και εδώ. Υπόλοιμα τελετών, ίσως. Ακριβώς. Εδώ φαίνεται και το άνοιγμα που έχουν αφήσει. Βλέπεις που πάει μέσα. Αυτό πάει μέσα, ε. Εδώ πέρα είναι ένα μικρό σπηλαίωμα το οποίο το έχουν κλείσει, το έχουν κρεμίσει. Ήρθε μπουλντόζα και το διέλυσε όλο. Δεν ξέρουμε για ποιο λόγο. Μπορεί να συνδέεται με τα αρχαία που πάμε πιο πάνω με τον Ιμφαίο. Έχει κλειστεί τώρα, έχουν βάλει μερικά σύρματα. Το μικρό κομμάτι που ξεχωρίζει, να μην το έχουν φροντίσει και έχουν βάλει λουλούδια, μπάζα. Δεν το ξέρω πολύ ο κόσμος. Το μέρος εδώ πέρα έχει κλειστεί και έχει γίνει δάσος επισκέψιμο για τους δημότες από το 47-50 και μετά. Από τότε που χτίστηκε η εκκλησία. Από τότε που χτίστηκε η εκκλησία ουσιαστικά. Μετά ήταν ελεύθερος ο χώρος, οπότε δεν ξέρουμε τι ακριβώς έχει γίνει. Τι είναι αυτό τώρα? Εδώ έχουμε κάποια ένδειξη του IMF και θα επιμείνουμε να δούμε τι μπορεί και να είναι, γιατί εδώ ο χώρος είναι πάλι ιδιαίτερος. Αν έχουν γίνει τελετές, Βρελένη? Κάτι προσπαθεί να επικοινωνήσει εδώ μαζί μας. Πρέπει να ανάβει μέχρι και το πορτοκαλί σε κάποια φάση. Είναι κάτι εδώ? Θες να μας πεις κάτι? Είναι κάποιο πέρασμα εδώ πέρα ιδιαίτερο για το χώρο? Εν τω μεταξύ είναι κάτι που έχει προσκοληθεί επάνω σου, γιατί σε μένα δεν έρχεται. Αυτό ακριβώς. Πάντα έτσι συμβαίνει. Ελένη, του αρέσει, Ελένη. Αποκλείεται. Σε όλους αρέσει, Ελένη. Έτσι. Σε όλες τις οντότητες. Έχει γίνει κάποια παράξενη τελετή εδώ? Αν κάποια οντότητα έχει προσκοληθεί απάνω μου, ας ανάψει το πορτοκαλί τώρα. Να το. Ήταν γκόλ η Ελένη σε λίγο, κάτσε και θα δεις. Τούμπανο η Ελένη σε λίγο. Είσαι οντότητα προσκολλημένη απάνω μου? Είναι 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 απάνω μου? Θες κάτι να μου πεις? Θες να επικοινωνήσεις μαζί μου? Θέλεις να μας πεις? Πού είσαι, αγάπη μου? Είδες που σε γουστάρουν, σου λέω. Έτσι, μπράβο. Τι τηλετουργίες γίνονται εδώ στο χώρο αυτή τη στιγμή? Σεφ. Άντε πάρε, σεφ. Η οντότητα του σεφ έχει καμία σχέση εδώ στο συγκεκριμένο σημείο που βρισκόμαστε? Στην Αίγυπτο. Είσαι ο σεφ? Ναι, είμαι. Το αφρό είναι από τουβλάκι ή από αρχαίους αναφορείς, λοιπόν, κατεστραμμένους και λιωμένους. Τριάρια είναι η εφτάρια, τριάρια. Πολύ σκοτειλάδα μέσα. Τι είναι αυτό, ρε παιδιά, εδώ παρατηρητηρίζω, τι είναι? Αποθέτω το κεντρικό υδραγωγείο. Αυτό δεν δουλεύει τώρα? Υποτίθεται ότι δουλεύει. Σαν να κρύβει κάτι το κτίσμα. Ναι. Και το ότι είναι σφραγισμένο. Τραύματα από αμφορείς, πιστεύουμε εμείς. Για ποιο λόγο να υπάρχουν εδώ? Ποιος ξέρει.
κλειστό το πόλι. Εδώ στο γραφίτι βλέπουμε μια γυναικεία μορφή, η οποία κρατάει δεξιά και αριστερά της, με τα χέρια της μάλλον, δύο μπάλες, δύο σφαίρες, μαγικές, ποιος ξέρει. Και πάλι δεξιά και αριστερά υπάρχουν δύο δαιμόνια, δεν ξέρω. Και γράφει Α και δίπλα ήταν το Ω, αλλά έχει σβηστεί. Φαίνεται μόνο το Α. Πολύ περίεργο. Εδώ λέγεται η περιοχή Τουρκοβούνια, είναι το κεντρικό πλάτωμα του υδραγωγείου και όπως βλέπετε πίσω μου φαίνεται ότι όλος ο λόφος είναι κούφιος. Τον έχω χρησιμοποιήσει σαν υδραγωγείο, εκεί υπάρχει μια είσοδος που οδηγεί προς το εσωτερικό, πάντα κλειδωμένη. Όσα χρόνια από πιτσιρικάς προκομμένα την έχω βρει ποτέ ανοιχτή. Μπορεί να επικίνδυνη βρε να ανοιχτεί. Μπορεί να οδηγεί και σε υδραγωγείο σήμερα. Είναι τα Τουρκοβούνια της Νεάπολης εδώ πέρα, το σημείο που βρισκόμαστε. Και εκεί πάνω τα βράχια από το λατομείο το οποίο υπήρχε και το έχουν παρατήσει, βλέπετε το έχουν εγκαταλείψει. Εκτονώσεις είναι αυτά. Αυτά είναι για να παίρνει αέρα οι στοές και όλο το δεξαμενές. Α, για να παίρνει αέρα, όχι να εκτονώνει αέρα. Για να παίρνει αέρα, για να παίρνει αέρα. Μάλιστα. Κοιτάξτε εδώ πέρα τι έχει σχηματιστεί. Κάτι σαν σπήρα, κάτι σαν κυκλικό. Τώρα, πολύ σωστά θα μου πείτε ότι τα ακούτε, μηχανάκια, ποδήλατα, έρχονται και κάνουν τις κυκλικές έτσι τροχές και παίζουν οι τσιρικάδες. Βέβαια, πάλι δεν είναι τυχαίο, γιατί δεν είναι τυχαίο το μέρος εδώ που βρισκόμαστε. Άρα, κοιτάξτε πώς λειτουργεί συλλογικά στο υποσυνείδητο των ανθρώπων η μαγεία και η ενέργεια που φτιάχνουν μέσα στις πόλεις. Δεν είναι τυχαίο ότι έρχονται εδώ πέρα όλοι και κάνουν αυτή την κυκλική τροχιά. Κάτι τους σωθεί στο να κάνουν αυτό στο συγκεκριμένο σημείο. Γιατί? Για το vortex που ακούσαμε τόσες φορές. Ίσως έχει να κάνει και με αυτό, με την δίνη. Για να δημιουργεί τη ενέργεια. Κάτι τους τραβάει, όπως είπαμε και πιο πριν, ακόμη και τους άσχετους, τους απλούς, τους γραφιτάδες, να κάνουν τα συγκεκριμένα σύμβολα, χωρίς να το καταλαβαίνουν. Λειτουργεί υποσυνείδητα. Πολλές φορές δεν έχετε πια σκέψει τον εαυτό σας να κάνει κάτι, χωρίς καν να το σκέφτεστε. Αυτά που είπε η Miss Magpie πρωτίστως βέβαια μπορούν να εξηγηθούν και φυσιολογικότατα. Δεν υπάρχει άλλος χώρος στην περιοχή, οπότε τα μηχανάκια ήρθαν εδώ για να κάνουν τον στροβιλισμό τους. Και δεν υπάρχει τίποτα περίεργο σε αυτό. Όπως και το ότι θέλουμε μερικές φορές να εξηγήσουμε τα πάντα με κάποιο σχέδιο, δεν σημαίνει ότι ισχύει αυτό. Δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν ισχύει. Τα συμπεράσματα όπως πάντα δικά σας. Εγώ αυτό που παρατήρησα και είναι πάρα πολύ περίεργο είναι ότι ο Γρηγόρης μας είπε ότι αυτό το μέρος εδώ δεν χρησιμοποιούταν ως λατομείο. Άρα οι πέτρες εδώ που σχηματίζουν ένα κυκλικό οικοδόμημα φαίνονται ότι είναι λιωμένες. Προσωπική μας εκτίμηση αυτή. Τι σημαίνει αυτό? Ότι προτού χτιστεί το υδραγωγείο μπορεί αυτό το πράγμα να αποτελούσε ένα τεράστιο θολωτό τάφο. Γιατί όχι? Τόσα έχουμε δει. Γιατί να το αποκλείσουμε κι αυτό? Και γιατί έχει μείνει αυτό το κύλωμα μέσα στα χρόνια εδώ? Και γιατί να έχει χτιστεί εδώ ακριβώς το υδραγωγείο, το νερό? Δηλαδή εδώ από κάτω έχει νερό. Απόψεις είναι αυτές, δεν σημαίνει ότι μπορούμε να αποδείξουμε τίποτα. Δεχτείτε ό,τι θέλετε. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος της περιήγησής μας, εδώ σε αυτόν τον πολύ παράξενο χώρο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γρηγόρη Τσουκαλά που μας έφερε εδώ. Ήταν ένα αποκαλυπτικό έτσι οδηπορικό. Τα είδαμε όλα, πραγματικά τα είδαμε όλα. Κάτι που μου κάνει ακόμη πάρα πολύ εντύπωση είναι αυτό το πέτρωμα με τις κορίες, το οποίο υποτίθεται ότι συναντάμε μόνο στο Λαύριο και γι' αυτό είναι και μοναδικό. Υπάρχει μόνο εδώ, σε αυτό το σημείο. Μόνο όμως σε αυτό το σημείο. Και από εδώ και από την άλλη πλευρά συνεχίζει κανονικό πέτρωμα. Το μέρος είναι πραγματικά πολύ παράξενο. Υπάρχουν διάφορα θεματάκια. Είδαμε και κάποια πράγματα έτσι, πάλι με την άκρη του ματιού μας. Είδατε και τι καταγράψαμε και με το EMF και με το Spirit Box. Δεν ξέρω τι μπορείτε να καταλάβετε κι εσείς από αυτά που βλέπετε. Προφανώς είναι διαφορετικά όταν βρίσκεσαι στον χώρο και τα ζεις από το να τα βλέπεις από μια οθόνη. Πραγματικά προσπαθούμε να σας τα δώσουμε όσο πιο περιγραφικά γίνεται και πιο ζωντανά. Εμένα πάλι μου έκανε εντύπωση το ενεργειακό πέρασμα που αντιλήφθηκα σε κάποια σημεία εδώ. Όπως έχουμε πει και σε άλλο επεισόδιο, ότι κάθε τόπος έχει το δικό του ενεργειακό στίγμα, έτσι και εδώ άλλη μια φορά αντιληφθήκαμε πράγματα τα οποία δεν τα είχαμε ξανασυναντήσει. Και εννοείται ότι υπάρχουν και άλλα μέρη εδώ στον Πειραιά. Ναι. Που είναι, είναι πολύ γεμάτο, παράξενα. Είναι γεμάτος ο χώρος με παράξενα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι υπήρχε μια στοά κοντά στο κτίριο του υδραγωγείου, την οποία
κατά μυστηριώδη τρόπο την έχουν μπαζώσει με τέτοιο τρόπο ώστε να μην φαίνεται κιόλα. Δηλαδή πήγαινε μέχρι κάποιο σημείο, μετά την κλείσανε και τώρα δεν υπάρχει καν. Εμένα επίσης μου κάνει εντύπωση ότι όση ώρα είμαστε εδώ και τραβάμε, περνάνε άτομα τα οποία πάμε λίγο πιο κάτω και ξανασυναντάμε το ίδιο άτομο. Δηλαδή τι θέλω να πω, είμαστε εδώ και έρχεται ένα άτομο από εδώ, από κάτω προς τα πάνω. Πάμε λίγο πιο κάτω και ξαναπερνάει το ίδιο άτομο από κάτω προς τα πάνω και δεν είναι ότι υπάρχει μια κυκλική τροχιά μικρή για να πεις ότι γύρισε και ήρθε μετά ξανά από κάτω. Είναι λες και έχουμε φρουρούς. Το οποίο φαινόμενο, αν θυμάσαι, το έχουμε παρατηρήσει και στο Τουρέλ στην Πεντέλη. Ναι, που ήταν εκείνα τα άτομα. Δύο άτομα και περάσανε και μετά από δύο λεπτά πάλι τα ίδια άτομα περάσανε με την ίδια φορά. Προς τα πάνω. Είναι πολύ παράξενα, πραγματικά. Δεν ξέρω. Εδώ νιώθουμε ότι στα αλήθεια υπάρχει πύλη. Όντως. Υπάρχει πύλη. Έχουμε δει και εμείς κάποια φαινόμενα. Το είπαμε και πιο πριν. Κάποιες οπτασίες, κάποια πλάσματα. Που κασαρίτα τα λέει βολαδόρες, εμείς τα δάμε live σαν υπτάμενα σαλάχια. Το βράδυ είναι ακόμα πιο άγριος ο χώρος εδώ μέσα. Είδαμε πολλά πύληνα θράψματα στο έδαφος. Πάρα πολλά. Είναι πάρα πολύ μικρά και δεν νομίζω ότι ήταν όλα από τούβλα. Αυτό που βλέπουμε συνεχώς σε τέτοια μέρη που επισκεπτόμαστε είναι θράψματα από αγκία, από κτερίσματα και από αρχαίους τάφους, δηλαδή, σαν συμπέρασμα. Το Βέβαιρο είναι για ακόμα μια φορά, έχει πάρα πολύ βαριά ενέργεια το μέρος. Σε μέρη σαν και αυτό, βρήκαμε πάρα πολλά σύμβολα με γκράφιτι, αλλά όχι μόνο. Το περίεργο είναι για ποιο λόγο να υπάρχουν και αν υπάρχει κάποιο βαθύτερο νόημα σε αυτά. Αυτός που τα φτιάχνε τυχαία ή όχι. Όταν βλέπεις κάτι επαναλαμβανόμενο, πάβει να ισχύει το τυχαίο. Το Spirit Box, για όσους πιστεύουν, είναι ένα εργαλείο απλά, το οποίο χρησιμοποιείται από τις διαμέσους. Όποιος θέλει το πιστεύει, όποιος δεν θέλει δεν το πιστεύει. Πολλές φορές πιάνω και τον εαυτό μου να μην το δέχεται. Οι απαντήσεις που παίρνουν αρκετές φορές στα κορίτσια με αφήνουν και εμένα άφωνο. Αυτό ήταν το επεισόδιο για απόψε. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το βρήκατε επικοδομητικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας και να πατάτε το notification bell για να μην χάνετε κανένα βιντεάκι μας. Επίσης μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή από κάτω το link με το PayPal μας. Όποιος θέλει μπορεί να κάνει κάποια δωρεά για να συνεχίσει να υπάρχει αυτό το κανάλι. Επίσης μπορείτε να αγοράσετε και Super Thanks. Και αυτό βρίσκεται ακριβώς από κάτω στην περιγραφή. Μπορείτε να μας βρίσκετε και στα socials μας, στο Instagram και στη σελίδα μας στο Facebook. Και για τα πιο έτσι ψαγμένα θέματα θα μας βρείτε στο κανάλι μας στο Telegram. Είναι Mr. Bright and the Magpie, όλο ενωμένο μία λέξη. Καλό βράδυ σε όλους σας και τσάου! Καληνύχτα! Καληνύχτα! Δεν θα γίνει εδώ. Ψυχ. Τι είναι? Αχ, τι μωρή γλυκούλα!